Εξηγήσω αν το δείξει στον γκολ. Για ποιο λόγο τη φταίει. Νομίζω κάπου θα το δούμε μέσα στην αργότερα. Αλλά δεν θέλω να πω ότι είναι εύκολο να μιλάς για τις αμυντικές αδυναμίες του Ολυμπιακού, ειδικά στις στιμένες φάσεις, γιατί είναι πράγματα που επαναλαμβάνονται διαρκώς. Αλλά η μεγαλύτερη για μένα αδυναμία του μέχρι στιγμής, το μεγαλύτερο του πρόβλημα από το ξεκίνημα της χρονιάς, τουλάχιστον σε σχέση με πέρσι, είναι αυτή η τρομερή έλλειψη συνεργασιών που υπάρχει στην επίθεση. Δηλαδή, έλεγα πριν για τον Παναθηναϊκό ότι παρά είναι αλτρουιστές. Σκοράρει όμως. Σκοράρει γιατί έχει καλούς παίχτες, αλλά δεν συνεργάζονται όσο πρέπει. Δηλαδή, εδώ πέρα θα δούμε, έχουμε μαζέψει διάφορα. Θα χαλάσει το mood, τον ψυχισμό, ρε παιδί. Καθόλου δεν σου Όχι, εννοώ αν του βάλει να συνεργαστούν. Με αυτή την άποψη είναι. Είναι σαν σολίστες δηλαδή. Πάει να τραγουδήσει ο Μιχτζάκερ, πετάγεται από πίσω Πολ Μακκάρτνι και τραγουδάει. Κάτσε να δει τι γίνεται τώρα. Δηλαδή, μαζέψαμε διάφορες φάσεις από το. Όχι το Ολυμπιακού, αυτό που ξεκίνησαμε να δούμε πριν, το 3D. Το θα δούμε. Δεν είναι 3D, δεν χρειάζεται δικαγαλιά. Το αποκαλούμε έτσι. Λοιπόν, εδώ είναι ο Μιραλάς στο χθεσινό παιχνίδι. Έχει 3 τουλάχιστον συμπαίκτες μέσα στην περιοχή. Έχει γύρισμα. Διαλέγει να σουτάρει να βάλει τον γκολ της ζωής του στην κλειστή γωνία του Γιακούμποβιτς. Εντάξει. Εδώ είναι η περίφημη φάση του Μόνχε. Εδώ πέρα καταλαβαίνω ότι πρέπει να σκοράρεις για να πάρεις τη θέση του βασικού κτλ. Είναι το πρώτο του μάτσα, έχεις δίκιο. Αυτό ειδικά το ότι πρέπει να κάνω κάτι για να καταπλήξω. Το δεύτερο είναι πολύ δύσκολο πραγματικά. Το έχουν όλοι όσοι μπαίνουν. Το έχει ο Αμπντούν, το έχει ο Χαβίτο, το έχει ο Μόνχε. Το έχει ο Φετφατζίδης. Εάν δεν καταπλήξω εγώ, αποκλείται να μου τη δώσουν να καταπλήξω οι άλλοι. Πρόσεξε τώρα. Εδώ τελευταία φάση του αγώνα. Ο Τζεμπούρ. Ούτε καν σκέφτεται ότι κάποιο μπορεί να ακολουθεί. 3 ακολουθούν. 3 ακολουθούν, αλλά γύρνα την μπάλα Τζεμπούρ. Όχι, θα πάμε να βάλουμε. Δεν θα την γυρίσει. Με τίποτα. Όχι. Και μάλιστα. Γιατί να την γυρίσει. Την γυρίζαν οι άλλοι πιο πριν σε μένα. Ο Μιραλάς στο μεταξύ σηκώνει τα χέρια αν έβλεπε και λέει είμαι εδώ, ενώ λε και ο ίδιο την μπασάρει ποτέ. Πάμε κάποιε εβδομάδε πριν. Με τον Μπάουκ. Εντάξει, κοίταξε ωραία, ανοίγονται, κάνουν τις κινησούλες χωρίς την μπάλα. Νομίζω ο Φουστέρα από εκεί, από εδώ είναι ο Μιραλάς. Αγνοεί το σύμπαν. Ο Τζεμπούρ και δοκιμάζει να βάλει καφέ γκολ από 30 μέτρα και βάλει. Δεν τον άγνωσε όμως είχε πιο πριν. Αποκορύφωμα, για να μην λέμε μόνο για τους επιθετικούς, ο Τοροσίδης εδώ. Λοιπόν, αν μπουν σε τέτοιο τρυπάκι, ότι δηλαδή μπορούμε να κάνουμε τα απίθανα για να χαίρει τον κόσμο. Οι ομάδες entertaining με αυτή την έννοια. Έχουν αυτό το στοιχείο. Ναι, αλλά αν δεν τελειώσει το παιχνίδι, μετά θα γίνει ένα λάθος. Είναι διασκεδαστικές με 3-3 μετά. Ναι, και θα διασκεδάσει κι ο άλλος. Ακριβώς. Εντάξει. Όσο για τον Άρη και τον Πρόμπιες, εγώ καταλαβαίνω ότι μόλις ήρθε έπρεπε να κάνει μια σύνθεση. Έκανε μια σύνθεση, δεν την κατάλαβε κανένας με τον Βράνιες, με όλα αυτά δηλαδή. Τον καταφέρει δεξιμπάκ. Περίμενε κάτι. Αλλά πρώτο του μάτσι είναι. Πας εσύ, περίμενε. Πας εσύ, προπονητής. Εγώ όχι, δεν κάνω αυτή τη δουλειά. Αλλά άσο τώρα. Λοιπόν, πηγαίνεις, ξέρω εγώ σε ποια θέλεις να. Στη Λέγκια. Στη Λέγκια, μπράβο. Λοιπόν, και είναι ο βοηθός προπονητή, ο οποίος λέγεται Μίχαλ Μπίζκης. Ξέρεις, κάνεις έτσι. Δεν καταλαβαίνεις τίποτα, δεν ξέρεις κανένα. Σου λέει: έχω ένα πιτσιρικά. Το Γιαννιώτα. Καλά έπαιξε. Μια χαρά έπαιξε ο Γιαννιώτα. Και μετά εκεί βλέπεις ότι συνεχίζει την καριέρα του. Περίμενα να σου πω έναν. Ο Ζαχαρόπουλος. Ναι. Δεν θα βάλεις το Ζαχαρόπουλο. Είναι το μόνο όνομα που ξέρεις. Έτσι πήγε ο Βράνιες. Εγώ έχω την αίσθηση. Ότι σου λέει ποιος είναι ο παίκτης που ξέρω από όλο αυτό το ρόστερ, ο πιο γνωστός. Μάλιστα, παιδιά είναι ο ίδιος. Τους ρωτάει. Ναι, αυτός είναι. Βάλ' τον μέσα να παίξει. Ήρθε η στιγμή να τον βάλω και να τον κάνω και αλλαγή. Ο Γιάννης ήταν καλός. Ο Γιάννης ήταν καλύτερος. Πολύ δυνατό παιδί. Θέλω να πω το εξής. Λέω όμως εντελώς. Ξέρεις έτσι η πρώτη εντύπωση ότι είναι πολύ δυνατό παιδί. Μπράβο, είναι πολύ σκληρό παιδί. Δεν μάθησε από κανέναν. Έχει μερικές ώρες χρονιστικές. Αλλά ένα πρόβλημα με τον Γιαννώτα μου φάνηκε πάρα πολύ δεμένος. Δεν πρέπει να τον δώσουν άλλο, πρέπει να έχει λίγο ευληγησία. Ένα από τα προβλήματα που πρέπει να λύσει οπωσδήποτε ο Πρόμπιες είναι το πρόβλημα του Άρη στον αέρα, στις στιμένες φάσεις. Τι να κάνει εσύ, με στιμένες φάσεις και αέρα βάλε. Αν είναι στην άμυνα, στην επίθεση. Να λύσει το πρόβλημα, στην άμυνα. Νόμιζα κάτι στην επίθεση. Βάλανε ένα γκολ από κόρνερ, βάλανε. Αλλά στην άμυνα γίνεται το έλα να δεις. Και γίνεται από το ξεκίνημα του πρωταθλήματος. Εδώ είμαστε στο παιχνίδι με τον Ατρόμητο. Γι' αυτό δεν έχουμε κάνει και νίκη. Προφανώς. Εδώ είμαστε με τον Εργοτέλη στο 90. Δεν έχει καμία σημασία το λεπτό. Σημασία έχει ότι κάποια στιγμή θα γίνει μια σέντρα. Κάποιος θα βρεθεί αφύλακτος να βάλει γκολ, δεν είναι ο Μπούντιμερ. Ωραία. Είναι αφύλακτη. Σε κάποια στιγμή νόμιζα ότι ήταν του Άρη αυτή. Ναι, φορά κάνει κίτρινα. Εδώ είναι ο Παπάζογλου. Στο ντέρμπι. Ναι, και αυτό λάθος της άμυνας. Αλλά είναι ατομικό λάθος, δεν είναι ομαδικό. Δεν είπα ότι είναι ομαδικό. Πάντα. Εδώ είναι με την ΑΕΚ. Εδώ είναι καλή εκτέλεση. Τα δείχναμε την περασμένη εβδομάδα. Εδώ φάγαμε γκολ με κόρνερ από την ΑΕΚ, δεν τρώμε κανένα Ολυμπιακό. Έτσι για να μην χαλάσει το σερί. Σωστό. Να το. Πάλι στο πρώτο δοκάρι.
Ίδιο πράγμα με την ΑΕΚ. Απλώς στρώθηκε η μπάλα στο Τζεμπούρ και το έβαλε ο Τζεμπούρ. Θα μπορούσε να το έχει βάλει. Ποιος ήταν στο πρώτο δοκάρι, δεν είδα ο Μέλμπεργκ, νομίζω έστρεψε κεφάλια. Εδώ συνεχίζουμε. Ο Μοντεστό. Ναι. Και θα κλείσει το Μακούν το λογαριασμό από 3 του Μακούν. Κάποιος έχει κάνει χοντρό λάθος. Ναι. Δεν μπορεί, ρε παιδιά, ο Μακούν να έχει μείνει. Νομίζω 5-6 παίκτες έχουν κάνει λάθος. Είναι δηλαδή, 4 μπροστά του, οι οποίοι κανένας δεν έχει γυρίσει. Δεν μπορώ να καταλάβω. Δηλαδή, τακτικά, δεν μπορεί να έχει ένα αμυντικό χάφ το οποίο είναι ένα 75, ξέρεις. Ναι. Να είμαστε κεφέτικοι και να έχει μείνει τόσο μόνο να πάρει την κεφαλιά. Κάποιος τον έχασε. Έχω μία εξήγηση για αυτό. Θα την πω πολύ γρήγορα και θα πάμε στον Πανιόνιο. Ναι. Νομίζω ότι ο Άρης έχει αλλάξει τόσες πολλές φορές σύνθεση από το ξεκίνημα της χρονιάς. Έχει τους περισσότερους παίκτες που έχει χρησιμοποιήσει οποιαδήποτε ομάδα. Και έχει και 37 παίκτες στο ρόστερ. Λοιπόν, έχει κι άλλους. Ναι, έχει κι άλλους να βάλει. Χάθηκανε. Δηλαδή έχουν μπλεχτεί τρομερά. Πρέπει να είχαμε τα στόπερ που έχουν παίξει. Αλλά θα μου πεις, δεν είναι μόνο τα στόπερ, είναι και η ενέργεια. Δηλαδή, αν τα αμυντικά χάφ έχουν αλλάξει, βέβαια. Πάμε να δούμε πόσο